Τι θα λέγατε αν σας έλεγα ότι μπορείτε να βάλετε ιαλουρονικό στο τριχωτό σας? Ναι, λοιπόν, μπορείτε. Δεν είναι ανάγκη να πάρετε κάποιο πολύ εξειδικευμένο προϊόν για το τριχωτό. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το ιαλουρονικό που χρησιμοποιείτε και για το πρόσωπο, και εγώ σε αυτή την περίπτωση χρησιμοποιώ αυτό εδώ, το οποίο είναι με 3% ιαλουρονικό και είναι από την Cosrx. Έχει αμινοξέα και κεραμίδια. Αλλά τι κάνει στο τριχωτό μου? Ενισχύει την ελαστικότητα και την παραγωγή κολαγόνου, επίσης μειώνει πάρα πολύ το φριζάρισμα, χωρίς όμως να κάνει λιπαρά τα μαλλιά μου. Όλες εσείς λοιπόν, όπως και εγώ, που έχετε λιπαρά μαλλιά αλλά και φριζάρουν, και όλα τα προϊόντα για το φριζάρισμα είναι αρκετά λιπαρά και κάνουν ακόμα πιο λιπαρό το τριχωτό σας, αυτή είναι η λύση για εσάς. Θέλει πολύ λίγη ποσότητα και βάζουμε ουσιαστικά στις χωρίστρες. Θα βάλουμε στο κέντρο, στο μισό της μίας πλευράς και στα μισά της άλλης. Θα κάνουμε πάρα πολύ καλό μασάζ με τα δάχτυλά μας. Και ετοιμαστείτε πολύ γρήγορα να δείτε το αποτέλεσμα. Εύχομαι να σας βοήθησα.